Σήμερα θα δείξουμε πώς προγραμματίζουμε αρχικά και πώς δουλεύει το σύστημα του anti-hijack στο συναγερμό Starline. Πούμε αρχικά τι είναι το anti-hijack. Το anti-hijack είναι μια λειτουργία που οδηγάω το αμάξι. Με σταματάει κάποιος στο φανάρι ή είμαι εγώ σταματημένος στο φανάρι. Ανοίγει την πόρτα, με κατεβάζει. Το tag φυσικά δεν το έχω πάνω στα κλειδιά μου, το έχω κάπου πάνω μου. Φεύγει το αμάξι, καταλαβαίνει το σύστημα ότι δεν είναι ο ιδιοκτήτης πια εδώ και ακινητοποιεί τον κινητήρα. Πάμε να το δούμε λίγο πρώτα στο manual στα χαρτιά θεωρητικά και στη συνέχεια πώς το προγραμματίζουμε και πώς δουλεύει στην πράξη. Το anti-hijack. Για να οπλίσει πρέπει πρώτα να προηγηθεί σίγουρα κάτι από αυτά τα τρία. Ή άνοιγμα κάποιας πόρτας, ή άνοιγμα του καπό, ή άνοιγμα του πορμπαγάζ. Δηλαδή κάποιος να ανοίξει κάποιο φυσικό μπουτόν του αυτοκινήτου για να καταλάβει ότι κάποιος μπήκε, κάποιος βγήκε. Ποτέ δεν οπλίζει το anti-hijack ενώ οδηγάμε στον δρόμο. Αυτό δεν γίνεται. Για να οπλίσει το anti-hijack πρέπει κάτι να ανοίξει πρώτα. Εφόσον ανοίξει η πόρτα θεωρητικά και δεχτεί κίνηση το αμάξι, όχι απλά ανοίγει η πόρτα και μετά κλείνει, δεν θα σβήσει τότε ο κινητήρας. Πρέπει να ανοιχτεί η πόρτα, να ανιχνεύσει ο αισθητήρας του συναγερμού κίνηση, motion, ότι το αμάξι έφυγε και από εκεί που ανοίχτηκε η πόρτα. Και μισό λεπτό, ο λόγος που περιμένετε το tag να μην σταματήσει μπροστά στον ιδιοκτήτη και απειλήσει ο κλέφτης τον ιδιοκτήτη και του πει βάλ τον μπρος να το πάρω. Φεύγει μισό λεπτό, μετά αναζητά το tag. Αν το tag δεν το δει, κάνει ήχους προειδοποίησης στον buzzer η μονάδα και μετά από αυτούς τους ήχους που τους κάνει για μισό λεπτό, πλήττει το anti-hijack, δεν σβήνει όποτε θέλει, όταν η ταχύτητα του αυτοκινήτου είναι από 30 χιλιόμετρα και κάτω, για να υπάρχει ασφαλή σταμάτημα του κινητήρα. Το γράφει και στο manual, κάνει τα μπαζεράκια, μετά κάνει έξω σιρήνα, ανάβει και τα flash. Και όταν είμαστε κάτω από 30 χιλιόμετρα την ώρα, τότε μόνο σβήνει ο κινητήρας. Πάμε να δούμε τώρα πώς το ρυθμίζουμε αυτό. Έχουμε ανοίξει το Starline Master, έχουμε κουμπωθεί με τη μονάδα του συναγερμού. Για να ενεργοποιηθεί το anti-hijack, αρκεί να κάνουμε ένα πράγμα μόνο. Πάμε στο General Settings, είναι περίπου στη μέση της καρτέλας. Βρίσκουμε το anti-hijack mode και επιλέγουμε anti-hijack mode by loss of tag. Το κλικάρουμε. Εφόσον κάνουμε αυτό, το anti-hijack είναι ενεργό. Πώς το καταλαβαίνω? Πατάω το tag και ανάβει κόκκινο. Δεν θέλω anti-hijack. Απλά για να καταλάβετε το κάνω. Αν το ξεκλικάρω, πατώντας το tag είναι πράσινο. Δεν έχω anti-hijack. Οπότε το κλικάρω και εφόσον το έχω κλικαρισμένο, το tag όταν το πατάω είναι κόκκινο. Αυτό γίνεται επιλεκτικά και από την εφαρμογή Starline 2. Απλά τώρα επειδή είμαστε με το laptop, σας το δείχνω πώς γίνεται από εδώ. Δεν παίζει κανένα ρόλο για το anti-hijack αν έχω κάτι ορίσει στο Owner Authorization ή στο Immobilizer Mode. Κανένα ρόλο. Το anti-hijack είναι μια αυτόνομη λειτουργία, δεν έχει καμία σχέση με όλα τα άλλα. Στο τέλος θα σας πω κάτι πάρα πολύ σημαντικό που πρέπει να κάνουμε. Αλλά πάμε μία να το δούμε πώς δουλεύει. Το diagnostic και είμαι σε αυτό το στάδιο που ο άξι βλέπει το tag, ο συναγερμός, είναι εν λειτουργία και πάμε να το δούμε πώς δουλεύει. Λοιπόν, έχω το tag. Ας κάνουμε λίγο πώς κινούμαστε. Προχωράω. Παράδειγμα ότι εδώ σταμάτησε. Άνοιξε κάποιος την πόρτα. Βλέπουμε εδώ, άνοιξε η πόρτα. Έκλεισε η πόρτα, άρα το πρώτο στάδιο έχει γίνει. Ανοίχθηκε κάτι στο αμάξι. Βγάζω την μπαταρία από το tag. Να μην έχει καμία επαφή. Σε λίγο ότι το tag χάθηκε. Δεν υπάρχει πια. Παρ' όλα αυτά, είμαι ο κλέφτης, παίρνω το αμάξι, το δικό μου το αμάξι, αλλά το κλέψα τώρα. Προχωράω κανονικά, σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Παρ' όλα αυτά, αν δείτε εδώ συναγερμός, έχει δει motion. Δηλαδή, όταν κουνιέται κάτι, βγάζει το βελάκι ότι προχωράει το αμάξι. Οπότε έχει γίνει και το δεύτερο ρέθισμα. Ανοίχτηκε η πόρτα. Έχασε το tag, είδε κίνηση. Συνεχίζω, προχωράω. Μου δίνει μισό λεπτό, ακόμα δεν αναζητά το tag. Περιμένω να ολοκληρωθεί το μισό λεπτό και μετά θα γίνει αναζήτηση. Για να προλάβω να πάρω το αμάξι μακριά, όπως είπαμε. Ακούμε τον buzzer. Μόλις άρχισε. Είδε ότι το tag δεν είναι εκεί και ενεργοποιήθηκε το anti-hijack. Γράφει anti-hijack mode. Κάνει ήχο απ' έξω τώρα το αμάξι. Κάνει ηχητικά και μου ανάβει και τα flash. Συνεχίζω εγώ οδηγάω. Και τι έκανε τώρα? Επειδή πήγαινα με λίγα χιλιόμετρα, δεν μπορώ να κάνω τίποτα τώρα. Ούτε να βάλω μπρος, ούτε τίποτα. Οπότε, με ειδοποιεί στο κινητό. Πώς το απενεργοποιώ τώρα? Ο ένας τρόπος είναι με το tag, απλά να πάρει ρεύμα. Βλέπουμε εδώ το anti-hijack ενεργό. Με το που βάλω την μπαταρία στο tag, δεν πατάω κάτι. Το ανίχνευσε, tag in range, disarm. Βγήκαν τα πάντα.
Μπορώ να βάλω μπρος και να φύγω. Να το δείξουμε λίγο και απ' έξω τι γίνεται, πώς σβήνει το αμάξι στην πράξη. Το αμάξι δεν ξαναπαίρνει μπροστά. Δώσε μου το τάγκι για να φύγουμε. Είμαστε στο ίδιο στάδιο με πριν. Έχουμε πλήσει το anti-high jack, αλλά θέλουμε να δείξουμε τώρα πόσο ο κινητήρας θα σβήσει μόνο όταν πηγαίνεις από 30 χιλιόμετρα και κάτω. Βλέπετε, κάνει μεν τα ηχητικά έξω, έχει πάει στο δεύτερο στάδιο που ειδοποιεί και τους έξω. Αλλά επειδή ακόμα δεν έχει περάσει ο χρόνος που είναι να σβήσει, δεν μας το έχει σβήσει. Ξεκινάω εγώ και θα πηγαίνω με πάνω από 30. Πηγαίνουμε με 40. Βλέπουμε, πάω με 40, δεν το έχει σβήσει τα αμάξι, οδηγάω κανονικά ακόμα. Γιατί ακόμα δεν έχω πάει στο όριο του 30 που είπαμε. Θα κόψω το ραγκάζι, θα πατήσω φρένα. Νέκρωσαν όλα. Δεν το κόβει ακαριέα, με το που πέσει κάτω από 30 περνάνε και λίγα δευτερόλεπτα και μου το κινητοποιήσει. Γιατί το σβήνει στα 30, στο blocking, speed limit for engine blocking on trip, έχω βάλει 30 χιλιόμετρα την ώρα. Ανεβαίνει κι άλλο, αλλά σκοπός είναι να έχουμε ένα ασφαλές σβήσιμο κινητήρα. Όχι να σβήσει ενώ τρέχουμε να προκληθεί κάποιο ατύχημα. Ξαναβάζω το tag. Το είδε, αφόπλησε.